Είναι γελίο. Εντελώς. Get it with me, έχω βαφτεί και πάμε να κάνουμε wet look. Τα μαλλιά μου είναι έτσι από το πρωί. Μισό να τα λύσω. Ξεμπερδεύω. Θα χρησιμοποιήσω δύο προϊόντα. Από Garnier Fructis το Keratin Sleek και από Garnier Botanic Therapy το Revival Elixir. Αυτά πρέπει να βρέξουμε τα μαλλιά μας. Αρκετά να τα βρέξουμε. Και βάζω μια γενναία ποσότητα από την κρέμα στο χέρι μου και από το λαδάκι. Εν τω μεταξύ, κάνει και τρομερή θεραπεία στα μαλλιά το συγκεκριμένο έλαιο, οπότε με να σπάρω 2 τριγώνια. Και αρχίζω και το απλώνω παντού. Για να κρατήσει αυτό το wet look, δηλαδή να φαίνονται βρεγμένα τα μαλλιά σου, καλό να βάλεις αρκετό λαδάκι. Είναι γελίο, εντελώς. Εγώ συνήθως κάνω χωρίστρα στο πλάι, μπορεί κάποιος να θέλει χωρίστρα στη μέση, καθόλου χωρίστρα να είναι όλα πίσω, ό,τι θέλετε. Θα βάλουμε και λάκκο για να το κρατήσει σταθερό. Αυτό ήταν, πάω να ντυθώ και έρχομαι. Είμαι σχεδόν έτοιμη. Μπορεί κάποιος να μου πει αυτά τα φερμουάρ στην πλάτη, πώς μπορεί να τα κουμπώσει ένας άνθρωπος μόνος του? Πώς? Έρχονται ενισχύσεις όμως, να με κουμπώσουν. Η χαρά για άλλη μια φορά θα σώσει την κατάσταση. Γεια. Έχουμε και τη χαρά στο outfit. Δεν έχουμε πολύ καλό φως, αλλά... Αχ, τι ωραίο! Πολύ chic. Κούκλα. Κούκλα. Ξέχασα το κουλαρίκι. Τώρα είμαι έτοιμη.